Καλημέρα σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό εδώ το αριστούργημα, μπιφτέκια ή μεγάλοι κεφτέδες με σάλτσα λεμονιού. Ό,τι καλύτερο, ό,τι καλύτερο. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για τους κεφτέδες μας θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια κιμάς μοσχαρίσιος, ένα κρεμμύδι, μία σκελίδα σκόρδα, μία φέτα ψωμί περίπου 60 γραμμάρια μπαγιάτικη, ένα αυγό, 20 γραμμάρια ελαιόλαδο, αποξηραμένο μαϊντανό ή φρέσκο, όπως σας αρέσει, ρίγανη, λίγο κίμινο, γλυκιά πάπρικα, αλάτι πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας για κεφτέδες. Και για να ξεκινήσω πρέπει να μουλιάσω λίγο το ψωμί. Κόβω την κόρα. Το ψωμί αυτό είναι δικό μου. Αυτό τρώτε άνετα. Αν έχετε καλό ψωμί, τρώγετε. Το βάζω μέσα στο μπολ που θα ζυμώσω τον κιμά. Ρίχνω λίγο νερό. Φτάνει. Και περιμένω λίγο να μουλιάσει. Τρίβω το κρεμμύδι σε χοντρό τρίφτη. Τελειώσαμε με το κρεμμύδι και στο ψηλό τρίφτη τρίβω μία σκελίδα σκόρδα. Μεταφέρω στο μπολ με το ψωμί, τον κιμά, κρεμμύδι και σκόρδο, το αυγό, ml ελαιόλαδο, ρίγανη, το τρίβουμε για να ανοίξουμε το άρωμα, ένα κουτάλι της σούπας αποξηραμένο μαϊντανό, το οποίο μπορείτε να το αντικαταστήσετε με φρέσκο, αλλά αποξηραμένος είναι πιο δυνατός. Λίγο κίμινο και λίγο κόκκινη πάπρικα. Αλατίζω. Βάζω φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι. Και αρχίζω και το ζυμώνω. Ζυμώνουμε καλά, αρκετή ώρα. Σας έχω πει ένα μυστικό στο ζύμωμα για να γίνουν και τα κεφτεδάκια και τα μπιφτέκια μας αφράτα, μαλακά. Πρέπει να ζυμώνουμε 100 φορές. Να κάνουμε αυτή τη κίνηση που κάνω τώρα 100 φορές. Δεν θα μετράω εγώ τώρα 100 στην κάμερα, αλλά εσείς να ξέρετε ότι είναι από τα μυστικά που θα φάτε αφράτα κεφτεδάκια και αφράτο μπιφτέκι. Είτε θα το τηγανίσετε, είτε θα το βάλετε στο φούρνο. Έχω ζυμώσει τον κιμά, βάζω μεμβράνη ή καπελάκι, όπως θέλετε, και βάζω για περίπου μισή ώρα στο ψυγείο, για να παντρευτούν οι γεύσεις. Και πάμε να σας δώσω υλικά για τη σάλτσα λεμόνι. Θα χρειαστούμε ή ένα μεγάλο λεμόνι ή δύο μικρά χυμό φρεσκοστημένο. Ένα κουτάλι της σούπας μουστάρδα απαλή,
2 κουταλιές της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 60 ml ελαιόλαδο, οποιαδήποτε πιπεριά σας έχει περισσέψει. Εμένα μου έχουν περισσέψει αυτές, θα χρησιμοποιήσω αυτές. Αυτές που έχετε στο σπίτι ή οποιαδήποτε άλλη πιπεριά που αν θα πάτε να αγοράσετε θα πάρετε οποιαδήποτε. Λοιπόν, μισό λίτρο νερό ή ζωμό λαχανικών αν έχετε, βιολογικό, καλύτερα νερό να βάλετε, ούτως ή άλλως θα είναι πάρα πολύ εύγευστο. Αλάτι, πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας για τη σάλτσα λεμόνι. Έχει ξεκουραστεί ο κιμάς και θα πλάθουμε τώρα μπιφτέκι τύπου κεφτέ, περίπου 100 γραμμάρια το κάθε ένα. Περίπου τέτοιο μέγεθος. Και σας δείχνω. Και συνεχίζω εγώ. Και συνολικά από τα υλικά που σας έχω δώσει, 600 γραμμάρια κιμά και όλα τα υπόλοιπα υλικά, μου βγήκανε 10 μπιφτέκια ή μεγάλοι κεφτέδες όπως πείτε, με 100 γραμμάρια το κάθε ένα, ακριβώς. Και πάμε να τα τηγανίσουμε. Βάζουμε ένα τηγάνι ευρύχωρο πάνω στη φωτιά και βάζουμε μέτρια φωτιά προς δυνατή. Άρα βάζω 7,5 εγώ. Περιμένω να ζεσταθεί το τηγάνι και θα το προσθέσω το λάδι αφού ζεσταθεί. Έχει ζεσταθεί το λάδι, βάζω περίπου 20 ml, όχι πολύ. Και αρχίζω προσθέτω τα μπιφτέκια μου μέσα. Να πάρουν μία όμορφη κρούστα και από τις δύο μεριές. Ελέγχουμε αν έχουν ψηθεί από τη μία μεριά και τους γυρίζουμε. Και αφήνουμε να τηγανιστούν και από την άλλη μεριά. Έχουν ψηθεί και από την άλλη μεριά. Το μεταφέρω σε ένα πιάτο και τους κρατάω ζεστούς. Τους μεταφέρουμε σε ένα πιάτο και τους κρατάμε ζεστούς. Αρχίζω και ετοιμάζω τις πιπεριές, κόβοντάς τα σε ψηλά καρεδάκια. Η Λίζα από κάτω περιμένει, της αρέσουν πάρα πολύ πιπεριές και καρότα και κουνάει την ουρά της. Με το ίδιο τρόπο ετοιμάζω και την κίτρινη πιπεριά. Έτοιμες είναι οι πιπεριές
Και τώρα αρχίζουμε και φτιάχνουμε τη σάλτσα. Ανάβω πάλι τη φωτιά, έχω αλλάξει το τηγάνι, έχω πάρει τη σοτέζα, αφήνω λίγο να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το τηγάνι, προσθέτω 60 ml ελαιόλαδο. Έχει ζεσταθεί το λάδι, προσθέτω 2 κουταλές της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και αρχίζω και το δουλεύω. Όπως το δουλεύουμε όταν φτιάχνουμε μπεσαμέλ. Όμως αυτό δεν θα είναι μπεσαμέλ, είναι μια σάλτσα διαφορετική. Δουλεύουμε μέχρι να πάρει ένα ελαφρύ χρυσαφένιο χρώμα. Έχουμε έτοιμο 500 ml νερό ή ζωμό και αρχίζω και το προσθέτω, ανακατεύοντας να μην έχει σβόλους. Σταδιακά αφού το έχουμε ανακατέψει καλά για να μην έχει σβόλους, είναι μια λία σάλτσα, βελούδινη, βλέπετε. Σε ένα μεγαλύτερο μπολ μεταφέρω όλη τη μουστάρδα και την αραιώνω με χυμό από ένα μεγάλο λεμόνι. Αφού θα τα αραιώσουμε, θα το ρίξουμε μέσα στο τηγάνι. Σε αυτό το σημείο προσθέτω πιπεριές, ανακατεύω καλά, να πάνε παντού. Και δείτε τη σάλτσα, βλέπετε. Δεν πρέπει να είναι πάρα πολύ πηχτή, να κλείνει αργά. Είναι έτοιμη η σάλτσα και αρχίζω και προσθέτω μέσα τα μπιφτέκια. Χαμηλώνουμε τη φωτιά, σύρουμε την κατσαρόλα με αυτό το τρόπο, αφήνουμε 5 λεπτά να ψηθούν έτσι, μετά θα τους γυρίσουμε για να πάρουν σάλτσα και από την πάνω μεριά. Πέρασαν 5 λεπτά και τώρα τις γυρίζω. Ρίχνω από πάνω λίγη σαλτσούλα. Δείτε πόσο βελούδινη είναι αυτή η σάλτσα. Κλείνουμε και τα αφήνουμε να ψηθούν για άλλα 10 λεπτά με σκεπασμένο το καπάκι, σε πολύ χαμηλή φωτιά. Λοιπόν, και βλέπουμε το αποτέλεσμα, δείτε. Δείτε, μόνο πράσινο χρώμα του λείπει και αυτό είναι μία έκπληξη. Λοιπόν, αριστούργημα που έχουμε φτιάξει και η έκπληξη είναι φρέσκια ρίγανη, μόνο τα φυλαράκια. Φτιάξαμε ένα γκουρμέ πιάτο και ήρθε η ώρα να το σερβίρουμε. Σερβίρουμε λοιπόν, ρίχνουμε τη σάλτσα και επιπλέον ντεκόρ από φυλαράκια ρίγανης. Και πάμε να δούμε πώς είναι μέσα.
Βλέπετε πώς είναι. Τελειώσαμε και σήμερα. Τελειώσαμε το μαγείρεμα. Και εννοείται. Κόλλα 5, Αλβίνα, κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο σου και σε εσάς που θα το φτιάξετε. Σας έδωσα μία πρόταση ευέλεαρ, πιστεύω, για το κυριακάτικο τραπέζι. Για την άλλη εβδομάδα. Να έχετε στο μενού σας και στο νου σας ότι πρέπει να το φτιάξετε όπως και δίποτε. Και θα με θυμηθείτε τι αριστούργημα είναι αυτό. Λοιπόν, αυτό που μπορούμε να σημειώσουμε, δηλαδή δεν θα δώσω κάποιες επιπλέον επιλογές, παρά μόνο αν θέλετε να το κάνετε τρικολόρε με διαφορετικά χρώματα πιπεριές. Πολύ ωραία θα είναι και στο τραπέζι. Αυτό που θέλω να σας πω, για να ψηθούν καλά και να είναι αφράτα, αλλά να μαγειρευτούν λοιπόν, το κάθε μπιφτέκι πρέπει να είναι γύρω στα 80 με 100 γραμμάρια. Εγώ έκανα 100 και μου βγήκανε μπιφτέκια μικρά ή μεγαλούτσικοι κεφτέδες μπορούμε να πούμε. Εσείς αν θα το κάνετε με 80 γραμμάρια το κάθε ένα, θα σας βγουν πάρα πολύ ωραίοι κεφτέδες. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, συνεπώς 100 γραμμάρια ή 80 το κάθε μπιφτέκι. Εμένα από 600 γραμμάρια κιμά μοσχαρίσου καθαρά, δεν έχω βάλει καθόλου χοιρινό, μου βγήκαν 10 μπιφτέκια και τα υπόλοιπα υλικά ήταν μία φέτα μπαγιάτικο ψωμί ή χωριάτικο, ένα αυγό, ένα κρεμμύδι, μία σκελίδα σκόρδο και τα αρωματικά βότανα, τίποτε άλλο. Λοιπόν, και ζύμωμα πολύ και μετά για μισή ώρα οπωσδήποτε στο ψυγείο να παντρευτούν οι γεύσεις. Αυτό που θέλω να προσέξετε είναι να μην καούν τα μπιφτέκια, δηλαδή να μην τις κάνετε πάρα πολύ τηγανιτά. Τώρα, αν θέλετε να κάνετε πιο ελαφριά βερσιόν, μπορείτε να τα ψήσετε στο φούρνο και μετά τη σάλτσα πάνω στο μάτι. Αλλά τώρα το καλοκαίρι είναι πλέον δύσκολο να ανάβουμε το φούρνο. Λοιπόν, από εδώ και στο εξής, εντάξει, σπάνια θα βάζω εγώ κάποιες συνταγές οι οποίες θα είναι στο φούρνο. Θα προσπαθώ να φτιάχνω κάτι που είναι πάνω στο μάτι. Λοιπόν, αυτό είπαμε για τα μπιφτέκια. Επίσης, πάμε να μιλήσουμε για την σάλτσα. Η σάλτσα είδατε πώς την έχω κάνει. Είναι 60 ml ελαιόλαδο και 2 κουταλές της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Όπως την φτιάχνουμε την μπεσαμέλ, με μόνη διαφορά ότι αντί για βούτυρο βάλαμε λάδι. Επίσης, προσπαθήστε να ανακατεύετε συνεχώς για να βγει η σάλτσα έτσι όπως σας έδειξα βελούδινη. Και εκτός αυτού, τώρα που έχει κρυώσει, σας δείχνω πώς είναι η σάλτσα. Βλέπετε, δεν τρέχει, πέφτει. Όταν είναι ζεστή, πέφτει πιο όμορφα. Λοιπόν, και αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε ζωμό λαχανικών, καλό είναι να το φτιάξετε μόνοι σας ή να βάλετε νερό όπως το έβαλα εγώ και θα σας πω γιατί. Έχουμε βάλει αρκετά υλικά μέσα και στο κιμά αλλά και στη σάλτσα. Μουστάρδα και λεμόνι, πολύ πλούσια η γεύση, δεν θέλει παραπάνω πράγματα, έτσι. Λοιπόν, συνήθως ακόμα και το σπιτικό ζωμό αν βάλουν, που είναι πολύ πιο ελαφρύς από του εμπορίου, λοιπόν και πάλι για αυτό το φαγητό, για αυτό το πιάτο δεν θα έβαζα ζωμό, πάλι θα έβαζα νερό, γιατί έτσι μπορώ να ελέγξω καλύτερα την υφή, πρώτο, και δεύτερο δεν θα μου μπερδεύει τις γεύσεις. Οπότε επιλέγετε και παίρνετε. Τι άλλο μπορώ, πιπεριές σας είπα, αν θέλετε μπορείτε
να κάνετε τρικολόρε, να είναι πιο ενδιαφέρον ας πούμε στο πιάτο, να έχει κόκκινο χρώμα, κίτρινο, πράσινο. Λοιπόν, μπορείτε να το κάνετε. Επίσης, αυτό που ήθελα να πω, ότι σερβίρετε κυρίως με το ρύζι, με το πιλάφι. Με το πιλάφι απλό, μην βάλετε τίποτα άλλο στο πιλάφι. Δηλαδή να φτιάξετε ένα πιλάφι χωρίς μυρωδικά πολλά, άντε να το βάλετε κρόκο-κοζάνης μόνο, αυτό. Και εκεί μπορείτε να παίξετε με βούτυρο λίγο, δηλαδή μισό βούτυρο, μισό λάδι. Και να σερβίρετε με ριζάκι. Από εκεί και πέρα, αν σας αρέσει πληγούρι, οτιδήποτε μπορεί να σερβιριστεί, ακόμα και εγώ πιστεύω ότι μπορεί κάλλιστα να σερβιριστεί και με το ψηλό κρυθαράκι. Δοκιμάστε. Θα είναι πολύ χορταστικό πιάτο. Λοιπόν, και εδώ εγώ τελειώνω. Πιστεύω ότι σας έδωσα μια καταπληκτική συνταγή για την επόμενη εβδομάδα. Ξέχασα να σας πω ότι έχω βάλει τη στέκα. Λοιπόν, και με φιόγκο κιόλας, όχι ό,τι και ό,τι, φαρίνα γιώτη. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να σας παρακαλέσω όλες τις κυρίες που με βλέπουν και κύριοι που είναι εγγεγραμμένοι και είναι χρόνια μαζί μου, να τσεκάρετε παρακαλώ, να ανοίξετε, να τσεκάρετε το καμπανάκι σας. Αν έχετε ειδοποιήσεις για όλα τα βίντεό μου. Πολύ σημαντικό. Επίσης, οι κύριοι που με βλέπουν χωρίς να έχουν εγγραφεί, παρακαλώ πολύ να το κάνετε. Θα χαρώ. Επίσης, αν θέλετε, μοιράζεστε το βίντεο στα social media. Και εδώ τελειώνω. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, το Μπελοπίδα, το Κοτέτσι και το κορίτσι Μασκό, τη Λίζα. Λοιπόν, σας αποχαιρετάμε με πολύ αγάπη. Μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας!